Προκύπτει είναι το εξής. Έως πότε μια παλιά απόφαση μπορεί να καταδυναστεύει μια ολόκληρη περιοχή εδώ και 50 χρόνια. Κυρίες και κύριοι, σε μια εποχή κατά την οποία η Ελλάδα για διάφορους λόγους βάλεται σχεδόν από παντού, ίσως η έναρξη αυτή της σημερινής εκπομπής να είναι και το καλύτερο παράδειγμα, η πιο αφοπλιστική απάντηση προς όλα τα μέτωπα, αφού κατ' επανάληψη η ιστορία μας έχει διδάξει ότι όταν ξεχνάμε εμείς, κανένας άλλος δεν πρόκειται να θυμηθεί. Για μία ακόμη φορά η εκπομπή «Αυτά και άλλα» επιστρέφει στην Ήμβρο, εκεί όπου ο Ήμβριος βιολιστής Αποστόλης Βρύγκος εξακολουθεί να παίζει τον εθνικό ύμνο. Επιτέλους, κάτι γίνεται για το ξεχασμένο νησί, αφού είναι η πρώτη φορά από τη συνθήκη της Λοζάνης, που ας μην ξεχνάμε ότι η υπογραφή της σήμαινε την προστασία των ανθρώπων εκεί. Είναι λοιπόν η πρώτη φορά που εκπρόσωποι του Ελληνικού Κοινοβουλίου πάτησαν τα χώματα της Ήμβρου. Την αποστολή αυτή διοργάνωσε ο Σύλλογος Ιμβρίων Τενεδίων Κωνσταντινοπολιτών και Ανατολικοθρακών Δυτικής Θράκης και ακολούθησε ο ρεπόρτερ της εκπομπής Κώστας Στοφόρος με τον κάμεραμαν Αντώνη Μουγνάη και την ηχολήπτρια Μάριαν Λέριαν. Ας δούμε τώρα τις πρώτες εικόνες που συνάντησαν εκεί οι συνεργάτες της εκπομπής σε αυτό το νησί που σήμερα ονομάζεται Γιοκ Τσέαντα. Βρισκόμαστε στο λιμάνι Καμπάτεπέ, πάνω στο πλοίο Τσάντα, που είναι το καινούριο όνομα που έχουν δώσει οι Τούρκοι στην Τένεδο, που σημαίνει σε ελεύθερη απόδοση χαλασμένο νησί. Ταξιδεύουμε για την Ήμβρο. Το καινούριο όνομά της είναι Προσφυγονής. Είναι η πρώτη φορά μετά από 71 χρόνια που Έλληνες βουλευτές επισκέπτονται το νησί. Ήδη έχουν αρχίσει να μας παρακολουθούν Τούρκοι πράκτορες που θα μας συνοδεύσουν σε όλο το ταξίδι. Το απόγευμα φτάνουμε στην Ήμβρο, όπου εκπρόσωποι των τοπικών τουρκικών κομμάτων μας υποδέχονται με ανθοδέσμες. Πρώτος σταθμός μας η Παναγιά, η σημερινή πρωτεύουσα του νησιού, όπου επισκεπτόμαστε τον Μητροπολίτη Φώτιο. Η συγκίνηση είναι φανερή σε όλους. Ο γηγενής πληθυσμός των νήσων επί ολοκλήρους εκατονταετίας ήτο αμιγώς χριστιανικός. Μετά το 1923 εγκαταστάθησαν και ολίγοι μουσουλμάνοι, κυρίως δημόσιοι υπάλληλοι. Οι σχέσεις των δύο στοιχείων ήσαν αρμονικές. Πριν 30 περίπου χρόνια ελήφθησαν ορισμένα μέτρα από την τουρκική κυβέρνηση, τα οποία αλλίωσαν ριζικώς την μορφή των δύο νησιών και μάλιστα της Ήμβρου. Ούτω, παραδείγματος χάρη, απολωτριώθησαν οι τρεις κάμποι του νησιού, δηλαδή τα πιο έφορα μέρη του νησιού μας, πράγμα που ήταν πλήγμα για το μεγαλύτερο μέρος του πληθυσμού, που ήσαν γεωργοποιημένες, και απολωτριώσεις συνέχισαν έκτοτε μέχρι και σήμερα. Έκλεισαν τα ρωμαϊκά σχολεία και παραμένουν κλειστά μέχρι σήμερα. Ήνιξαν στον πύργο του Συνδίου αγροτικές φυλακές, εις τας οποίες έφεραν βαρυπινίτας, οι οποίοι τρομοκράτησαν τους φιλιρινικούς κατοίκους της Ήμβρου, δεδομένου ότι κυκλοφορούσαν ελεύθεροι. Έγιναν και κατά καιρούς εγκλήματα με θύματα Ρωμιούς. Πλην ενός, οι εγκληματίες παραμένουν άγνωστοι. Τα απολωτριωθέντα κτήματα εδόθησαν μετά πάροδον μερικών ετών εις μουσουλμάνους, που ήρθαν από τα διάφορα μέρη της Ανατολής, για τους οποίους έγιναν και καινούρια χωριά. Επίσης απολωτριώθησαν και σπίτια ιδιωτών. Το άλλο πρωί ο Μητροπολίτης χωροστατεί σε λειτουργία που γίνεται στην Εκκλησία της Παναγίας. Οι Τούρκοι δίθεν δημοσιογράφοι δεν σεβάστηκαν ούτε την ιερότητα του χώρου.
Για τέταρτη φορά σε διάστημα 1,5 χρόνου η εκπομπή του Αντένα Αυτά και Άλλα όχι απλώς μιλά, αλλά φωνάζει για την Ήμβρο. Ίσως λοιπόν κάποιοι άκουσαν και τη δική μας φωνή και είδαν με τα δικά μας μάτια τις εικόνες εγκατάλειψης ενός νησιού που προστατεύεται από τη συνθήκη της Λοζάνης. Ας θυμηθούμε λοιπόν μέσα από μια σύντομη αναδρομή τις εκπομπές Αυτά και Άλλα και το τι λέγαμε ήδη εμείς, κυρίες και κύριοι, από πρόπερση. Όταν ακόμη πολλοί μπέρδευαν την Ήμβρο με τον Εύρο, όπως μας είπε ένας αγριδιώτης κατά τη διάρκεια της αποστολής μας στο νησί, η εκπομπή Αυτά και Άλλα παρουσιάζει για πρώτη φορά το δράμα των Ελλήνων της Ήμβρου. Χάρη στο δημοσιογράφο από τη Θεσσαλονίκη, τον κύριο Φωκείο Ναφουντουκίδη, που με πολλούς κινδύνους κατάφερε να καταγράψει σε μια μικρή κάμερα εικόνες του αφανισμού, γίνεται ευρύτερα γνωστό το ζήτημα της Ήμβρου. Σας βλέπω ότι αν και έχει περάσει περίπου ένας χρόνος, συγκινήστε και πάλι που τα θυμάστε, κύριε Φουντουκίδη. Η καρδιά μου, να πω, και η ψυχή μου έχει μείνει εκεί στην Ήμβρο. Όποιος Έλληνας και να πάει, δημοσιογράφος και μη, πραγματικά θα αισθανθεί, θα δει το πόσο ο ελληνισμός είναι ένας ελληνισμός Ανατολής. Η Ήμβρος, πώς είναι τα τελευταία υπολείμματα, τα τελευταία κομμάτια ενός ελληνισμού, ενός βυζαντινού ελληνισμού, και δεν μπορεί παρά να μην αφήσει την καρδιά του εκεί πέρα, βλέποντας αυτή την καταστροφή σε αυτό το πανέμορφο πραγματικά ελληνικό νησί. Στην εκπομπή μας αναλύονται και οι παραβιάσεις της συνθήκης της Λοζάνης εκ μέρους της Τουρκίας. Εδώ πρέπει να σημειώσουμε ότι από το 1964 άρχισε μια επιχείρηση αλλίωσης των ιδιαιτεροτήτων πληθυσμιακών και πολιτιστικών Ήμβρου και Τενέδου, που είχε ως αφετηρία τις αναγκαστικές απαλωτριώσεις με μηδαμινή αποζημίωση των καλλιεργήσιμων κτημάτων. Η επόμενη παρουσίαση της Ήμβρου αλλά και η πρώτη παρουσίαση της Τενέδου γίνεται μέσα από ρεπορτάζ την Νάνση Ζαμπέτογλου, που επισκέφθηκε εκ μέρους της εκπομπής μας τα δύο νησιά. Όσο οι Έλληνες πέθαιναν, όσο οι Έλληνες γερνούσαν, οι Τούρκοι δεν έχαναν τον χρόνο τους. Κυριολεκτικά για ένα κομμάτι ψωμί έχουν απαλωτριώσει ολόκληρο τον κάμπο του νησιού. Και οι οικισμοί των επίκων, όπως αυτός εδώ πίσω μου, γίνονται όλο και περισσότεροι. Συνθήκη της Λοζάνης, άρθρο 38. Πάντες οι κάτοικοι της Τουρκίας δικαιούνται να πρεσβεύωσιν ελευθέρως πάσαν πίστην ή θρησκείαν. Κι όμως για τους Ορθόδοξους ιερείς δεν επιτρέπεται η ρασοφορία και ο Μητροπολίτης Ήμβρου Τενέδου είναι εκδιωγμένος στην Κωνσταντινούπολη. Του επιτρέπεται να επισκέπτεται το νησί μόνο σε ειδικές περιπτώσεις. Ο μοναδικός καλεσμένος της εκπομπής, ο οποίος βρίσκεται εδώ στο στούντιο του Αντένα προκειμένου να καταθέσει τη δική του προσωπική μαρτυρία γύρω από το πολύπαθο νησί, δεν γεννήθηκε στην Ήμβρο. Με δική του όμως βούληση έζησε εκεί για 30 ολόκληρα χρόνια και μάλιστα γνώρισε από κοντά τις πλέον δύσκολες στιγμές που πέρασε η Ήμβρος. Σήμερα ο ζωγράφος κ. Νίκος Παλαιόπουλος είναι 80 χρόνων και έχει ήδη γράψει ένα βιβλίο για την Ήμβρο και έχει επίσης επιμεληθεί ένα λεύκομα για το νησί αυτό. Θα μου επιτρέψετε, κύριε Παλαιόπουλε, να ξεκινήσω πρώτα από την παρουσίαση των βιβλίων σας. Είναι πάρα πολύ ωραίες οι εκδόσεις, αλλά εμένα ξέρετε τι με συγκίνησε πιο πολύ σε αυτό το πρώτο σας βιβλίο με τίτλο «Τοπία και λουλούδια της Ήμβρου». Ακριβώς ότι βρήκατε το κουράγιο να μας δείξετε, να φυλάξετε για μας, για τη μνήμη μας και για το μέλλον των νεότερων, τα λουλούδια της Ήμβρου, που είναι πραγματικά και αυτά ελληνικά λουλούδια, δεν είναι? Ακριβώς, και είχα πολλά τα οποία δεν μπόρεσα όλα να τα διασώσω. Είχα πάρα πολλά. Όλα περπατούσα και τα ζωγράφιζα και τα εναποθήκευα. Ποια λουλούδια? Τα διάφορα λουλούδια του βουνού. Ποια αγαπούσατε πιο πολύ από τα λουλούδια του Ιμβριώτικου? Αυτά που αγαπούσα, όλα σχεδόν τα αγαπούσα. Όλα ωραία ήταν. Κρινάκια? Κρινάκια, μέλι, ποπονίτσες, το δάκρυ της Παναγίας κλπ. Κύριε Παλαιόπουλε, η φύση είναι και αυτή η ελληνική, αν δεν κάνω λάθος. Εγώ προσωπικά ακόμα δεν έχω την τύχη να πάω στην Ήμβρο, αλλά παρακολουθώ και εγώ τα ρεπορτάζ και βλέπω ότι είναι η ελιά, είναι η αμυγδαλιά, είναι το πεύκο, είναι το Αιγαίο. Και ξέρετε ότι η Ήμβρος είναι ελληνικότερη, γιατί ήταν Αθηναίων δήμος ο Ήμβρο. Ήταν το πιο ελληνικό νησί. Εκεί συγκέντρωναν όλη η Αθήνα. Γι' αυτό και τον ποταμό το λένε Ηλισσό. Τον ποταμό της Ήμβρου. Κύριε Παλαιόπουλε, θέλω εσείς να μας μιλήσετε. Εγώ δεν έχω πολλές ερωτήσεις, μάλλον έχω πολλές ερωτήσεις, αλλά δεν χρειάζεται να μας πείτε πώς εσείς, ένας γκάγκαρος Έλληνας που λέμε, δηλαδή δεν είσαστε από... Εγώ είμαι Κωνσταντινοπολίτης. Είχατε άρα μία επαφή με το χώρο? Με το χώρο, και μετά τα γεγονότα που έγιναν στην πόλη, συχάθηκα την πόλη και έφυγα δίχως να φαντάζομαι ότι θα επακολουθήσει και στην Ήμβρο το ίδιο όργιο της καταστροφής. Εγκατεστάθηκα εκεί και πότε?
το 1900, δηλαδή πριν ακριβώς 35 χρόνια. Λοιπόν, και τότε εκεί άρχισε την πνευματική μου δράση και οι Τούρκοι με είδανε με κακό μάτι. Προσπάθησα να βγάλω με το περιοδικό και στην περιοδικό? Το πρώτο περιοδικό, Ήμβρος. Στην προσπάθεια μου αυτή έδειξε μεγάλο ενδιαφέρον ο Θανάσης Σπόρος, ο πνευματικός άνθρωπος και ποιητής, είναι τώρα στο Τρансβαλ, και συγκέντρωσε τα απαιτούμενα χρήματα και τους απαιτούμενους συνεργάτες και βγάλαμε ένα περιοδικό που άφησε εποχή. Οι δικές μου οι διαλέξεις για την ποίηση, για τον Παλαμά διέγειραν τους Τούρκους. Σε λέει αυτός εδώ τι κάνει, μια κίνηση γίνεται. Ενώ εμείς ήμασταν αθώα μια εκπολιτιστική κίνηση. Πάντοτε όπως είμαστε δεν είχαμε τίποτε κακόβολο. Αν Βλέπετε ότι για τον εχθρό ακόμα και εντός εισαγωγικών η γλώσσα, η ποίηση και η θρησκεία είναι... Ναι, είναι και αυτά. Κάθε πρόοδος την βλέπουν ότι είναι εις βάρος τους. Κάθε πρόοδο τη βλέπουν εις βάρος τους. Είχατε και κάποιο άλλο όμως λόγο που πήγατε στην Ήμβρο? Το ότι παντρευτήκατε Ήμβρια. Μετά έγινε αυτό. Α, εκεί τη γνωρίσατε. Εκεί. Α, μάλιστα. Εκεί επακολούθησε ακριβώς. Δεν ήταν όμως πολύ σκληρό, δεν ήταν κάπως ως τόπος εξορίας το να φύγει ένας Έλληνας από την Κωνσταντινούπολη? Αγαπούσα τη φυσική ζωή και έλεγα πώς δεν την αγαπούν αυτοί, γιατί με κάμαν παράπονα. Τι ζωή είναι αυτή, τυραννίδα, αυτό. Και έλεγα εγώ πώς δεν βρίσκονται θέλγητρος σε αυτή τη ζωή τους. Όταν έπαιρνα τα πυριόνια μου και τα σκερπάνια μου και πήγαινα και κλάδευα τα δέντρα, ξαναγεννημένος γερνούσα. Και όταν πήγα μια μέρα να περιποιηθώ τα δέντρα μου και κάθισα να φάγω το φαγητό μου, αρχίσαν ένα ειδόνι απ' εδώ και ένα ειδόνι απ' εκεί και νόμιζα πως είμαι σε κανένα ρεστοράν πολυτελείας και παίζουν βιολιστέ τσιγκάνι στο πλάι μου. Τόσο ωραία. Ίσως γι' αυτό, κύριε Παλαιόπουλε, δεν είναι αποτυπωμένα ακόμη επάνω σας τα 80 σας χρόνια και οι ταλαιπωρίες που έχετε. 84 χρόνων για την ακρίβεια. Παρακαλώ. 84. Α, μας το κάνετε ακόμα καλύτερο δηλαδή. Αυτό είναι. Λοιπόν, ζείτε στην Ήμβρο, προσπαθείτε να εκπολιτήσετε... Προσπαθώ όχι να εκπολιτήσω, να διεγείρω το ενδιαφέρον για την Ήμβρο, διότι η Ήμβρος είχε εγκαταλειφθεί. Το ενδιαφέρον όμως για την Ήμβρο στους Ήμβριους. Στους Ήμβριους και γενικά στον ελληνισμό και σε όλο τον κόσμο. Εγκαταλειμμένο ένα νησί, παραμερισμένο. Και αυτό έκανε και ο δεσπότης ο Μελίτων που ήρθε και έκανε τα σχολιά. Και αυτή η κίνηση σε θεωρήσει από τους Τούρκους ότι είναι, προετοιμάζονται για μεγάλα πράγματα, να πάρουν την Ήμβρο. Ίσως, και εγώ ήμουν υπό αριθμόν ένας εχθρός. Γι' αυτό και επέδραμα στη συνέχεια, θα τα πούμε κύριε Παλαιόπουλε, ξέρετε, γιατί θα... Ναι. Έχει τη συνέχεια μου, θα τη δείτε στο βιβλίο, ότι με πήρανε 3 φορές φυλακίσεις και 1 φορά ομηρία. Την πρώτη φορά γιατί μίλησα για τα σχολιά. Και επειδή... Όταν τα είχαν ήδη κλείσει. Όταν τα κλείσαν τα σχολιά, μίλησα εγώ και διαμαρτυρήθηκα στον γραμματέα του διοικητή. Αυτό βέβαια πήγε μέσα. Μετά μερικά παιδάκια ένα βράδυ κόλλησαν προκήρυξεις. Και ήρθαν σε μένα. Ούτε στο Δήμαρχο πήγαν, ούτε στον πρόεδρο της κοινότητας, ούτε στο δεσπότη. Ήρθαν σε μένα. Εγώ ούτε τα αποθάρρυνα, ούτε και τα ενεθάρρυνα. Προσέξτε, αυτό το πράγμα που κάνετε είναι πολύ σοβαρό. Αλλά τα παιδιά ήταν ανένδοτα, γιατί ήταν μόνα μέσα στην Τουρκιά, με τον αυθορμητισμό τους, με τον πόνο τους, με τον καημό τους. Και ενήργησαν. Μετά την Παναγιά, τη σημερινή πρωτεύουσα του νησιού, δεύτερο σταθμός για το τηλεοπτικό συνεργείο της εκπομπής Αυτά και άλλα και το ρεπόρτερ Κώστα Στοφόρο ήταν το Σχοινούδι. Το μεγαλύτερο κάποτε χωριό της Ήμβρου. Η κατάσταση που επικρατεί σήμερα εκεί είναι τραγική. Σε απόσταση 14 χιλιόμετρων από την Παναγιά βρίσκεται το Σχοινούδι. Απλωμένο σε 2 πλαγιές και χωρισμένο από τη Δημοσιά σε 2 γειτονιές, το Σχοινούδι κάποτε ήταν το πιο πλούσιο χωριό της Ήμβρου, αλλά και το μεγαλύτερο αφού είχε 2.000 κατοίκους. Σήμερα θυμίζει χωριό φάντασμα. Ζουν πια μόνο 46 Έλληνες. Κωνσταντίνος Ευστρατείου Χατζηγεωργάκης είναι αυτό. Είναι από Πινελόπικου Γελτσόγλου. Χρόνια είναι αυτά. Ο κύριος Αντώνης Σερέτης, πρόεδρος της Εκκλησιαστικής Επιτροπής, έχει την ηλικία της Συνθήκης της Λοζάνης. Στις δημοτικές εκλογές θα είναι υποψήφιος πρόεδρος της κοινότητας. Εγώ θέλω να έρθω να κοιμηθώ με την μάνα, με τον παπά και με τα αδέρφια μου εδώ. Αυτό είναι το πατρικό μου το μνήμα. Αυτή τη σχέση έχω.
Πώς είναι η ζωή σας εδώ, δύσκολη? Τι να πούμε, δεν μπορούμε να πούμε τίποτα. Καλά. Άμα πεις καλά, τα κλείω όλα. Τι να κάνεις, αφού βρεθήκαμε. Η ζωή μας δεν είναι ευχάριστη, παρακαλώ. Αλλά και πού να πάμε. Η κυρία Μαρία Ευσταθίου κρατάει το μοναδικό καφενείο του χωριού με νύχια και με δόντια. Φοβούμαι από αυτόν όλο. Είναι αγρίμοι αυτοί, δεν καταλαβαίνουν. Όπως και πριν ένα μήνα με σπάσαν τις πόρτες και μπήκαν μέσα. Τώρα έχω δικαστήριο να πάω. Καταλάβατε. Ναι, δεν κλέψανε τίποτα, αλλά και όφησε τρομάρα με φτάνει. Καταλάβατε. Αυτά είναι. Λίγο μετά το Σχοινούδι, στη μέση του έφορου κάμπου που άλλοτε ανήκε στους Έλληνες, σαν φάντασμα ορθώνονται οι κλειστές πλέον αγροτικές φυλακές. Ο Κώστας Στοφόρος με το συνεργείο της εκπομπής έφτασαν εκεί και κατέγραψαν τη σκοτεινή ιστορία τους. Εδώ που βρισκόμαστε είναι ο τόπος που είχαν δημιουργηθεί αγροτικές φυλακές το 60-68 και φέρανε βαρυπινίτες από διάφορα μέρη της Ανατολής. Τους φέρανε, τους εγκαταστήσανε εδώ πέρα, δουλεύανε σε δημόσια έργα και τα βράδια κυκλοφορούσαν ελεύθεροι σε όλο το νησί με απότερο σκοπό να κατατρομάζουν τους κατοίκους. Έχουν γίνει δολοφονίες από βαρυπινίτες, από τους κατάδικους, έχουν γίνει πολλούς ξυλοδαρμούς, έχουν ρημάξει σπίτια αγρικής κτλ. Αφού πετύχαν το σκοπό τους τώρα, πριν 2 χρόνια πήρανε τους κατάδικους από εδώ και μετατρέπουν τη σκοπιμότητα της εκτάσεως αυτής, στο μέρος αυτό για τον οποίο είχε απολωτριωθεί, σε άλλη σκοπιμότητα. Δηλαδή χτίζουν τώρα ένα οικισμό, όπως βλέπετε εδώ πέρα, ένα καινούργιο οικισμό για άλλο σκοπό. Σε ποιους ανήκαν αυτά εδώ τα κτήματα? Αυτά τα κτήματα ανήκαν στους συνειδιώτες, όλα τα κτήματα. Στους κατοίκους του χωρίου συνειδίου. Πόση έκταση περίπου είναι? Δεν ξέρω ακριβώς, δεν ξέρω. Υπολογίζεται πάνω από τριγύρω 6.500 στρέμματα. Αυτά τα 6.500 στρέμματα της πιο έφορης γης του νησιού απαλωτριώθηκαν για μια μπουκιά ψωμί. Μια τουρκική λίρα το τετραγωνικό μέτρο ήταν το τίμημα που δόθηκε από το τουρκικό κράτος. Επόμενο σταθμό στο Κάστρο. Δυστυχώς σήμερα στα στενά δρομάκια του δεν ακούγεται πια ούτε ψήθυρος στην ελληνική γλώσσα. Από τον τόπο αυτό ο Κώστας Στοφόρος μας μεταφέρει μερικά δείγματα πολιτισμού που χαρακτηρίζουν το σύγχρονο τουρκικό κράτος. Το Κάστρο είναι ο παλαιότερος οικισμός της Ήμβρου. Στην κορυφή του σώζονται ακόμη τα ερείπια του βυζαντινού τείχους που το προστάτευε από τις επιδρομές. Εκεί βρισκόταν και η αρχαία Ακρόπολη του νησιού. Εδώ δεν μένει πλέον ούτε ένας Έλληνας. Η τουρκική διοίκηση εγκατέστησε αυθαίρετα στα ελληνικά σπίτια περίπου 100 επίκους. Βρισκόμαστε μπροστά στη σφραγισμένη πόρτα της εκκλησίας της Αγίας Μαρίνας στο Κάστρο. Μια εκκλησία που έχει μετατραπεί από τους Τούρκους σε αχυρώνα. Οι πανέμορφες τοιχογραφίες που κοσμούσαν την εκκλησία έχουν όλες ξυστεί. Ντρέπομαι για λογαριασμό της ελληνικής πολιτείας και το συνόλου της πολιτικής σκηνής του χθες για την εγκατάλειψη και σιωπή στον ακροτηριασμό και στην προσπάθεια εξαφάνισης του ελληνισμού σε τούτο το νησί. Σύμφωνα με τη συνθήκη της Λοζάνης, εδώ αυτή η εκκλησία έπρεπε να είναι εν λειτουργία και ανοιχτή. Η συνθήκη της Λοζάνης παραβιάστηκε τελείως από την τουρκική κυβέρνηση εδώ και πάρα πολλά χρόνια και με την ανοχή όμως συνέχεια όλων των ελληνικών κυβερνήσεων. Οι εκκλησίες που είδαμε στο νησί βρίσκονται σε μια άθλια κατάσταση. Ακόμα και η ίδια η Μητρόπολης έχει ρογμές. Βλέπουμε δηλαδή την τελειωτική φάση μιας θρησκευτικής, πολιτιστικής και εθνικής γενοκτονίας. Βρισκόμαστε δηλαδή αυτή τη στιγμή στην τελική φάση αυτής της γενοκτονίας. Θα προσπαθήσουμε να την προλάβουμε έστω και στο παραπέντε. Μόλις φτάσαμε εδώ, σας είδα πήγατε να βγάλετε τις πέτρες από την πόρτα. Ακριβώς. Πήγα να βγάλω τις πέτρες από την πόρτα γιατί έκρινα ότι έπρεπε να μπούμε μέσα και να κάνουμε το σταυρό μας, μήπως κρατήσουμε αυτό το Άγιο μέρος. Αυτή την προσπάθεια ήταν μια παρόρμηση, θα έλεγα,
την οποία έκρινα για μένα σαν υποχρέωση. Ο επίλογος γράφεται στο κημητήριο του κάστρου. Το εκκλησάκι ο Άγιος Ανδρέας που χτίστηκε με χρήματα από Δήμων Ιμβρίων έχει καταστραφεί. Η γύρω τάφη είναι σπασμένη και λαιλατημένη. Λιγότερο καταθλιπτική είναι η εικόνα που συναντήσανε στους Αγίους Θεοδόρους, καθώς εκεί όχι μόνο μένουν οι περισσότεροι Έλληνες, αλλά ο πρόεδρος του χωριού είναι επίσης Έλληνας. Δυστυχώς όμως ούτε αυτό το χωριό γλίτωσε από το γενικότερο κανόνα του μαρασμού. Οι Άγιοι Θεόδωροι, το χωριό του Οικουμενικού Πατριάρχη Βαρθολομαίου και του Αρχιεπισκόπου Ιακώβου, είναι από τα πιο καλοδιατηρημένα του νησιού. Ωστόσο, στην είσοδό του ένα καμένο σχολείο δείχνει ανάγλυφα την εικόνα της Ήμβρου. Πόσους κατοίκους έχει τώρα το χωριό? Το χωριό έχει 112 κατοίκους. Παλιότερα? Παλιότερα είχε 773. Ποια είναι τα παράπονα σας από την Ελλάδα? Από την Ελλάδα τα παράπονα μας είναι που εμέναν πολύ αργά. Ύστερα από 27 χρόνια μας κοιμηθήκαν. Αυτά είναι τα παράπονα μας. Πού θα πάμε εμείς, ηλικιωθήκαν πια τώρα, πού θα πάμε. Το μέρος μας εδώ πέρα, καθένας στο μέρος του θέλει, δεν είναι. Αργά, πολύ αργά. Όταν μέναν τα γεροντάκια, τι να αλλάξει. Τι μπορεί να αλλάξει, υπάρχει. Δεν έχει νεολαία που να αλλάξει η κατάσταση, τι να κάνει. Αυτά ήταν να σταματήσει τον κόσμο, τον καιρό που ήταν. Τώρα δεν ξέρω αν μπήκατε στα άλλα τα χωριά, άλλο 40, αλλά το μόνο χωριό που θα στα πω είναι ο Αϊτόδωρος. Δεν είναι άνθρωπος τώρα, είναι πια για το μνήμα. Σου είπα εσένα από τώρα. Είναι αυτό το σωστό. Είναι πολύ αργά, λέτε? Τώρα ο Θεός τα ξέρει αυτά. Ο Θεός τα ξέρει. Αλλά σου είπα ότι δεν μπορούμε να πω παραπάνω τίποτα, γιατί εδώ που μας φύγα και έτσι σας λείπω. Πρώτο Θεός, αντί να ξαναέρθετε πάλι να ξανασμίξουμε, κατάλαβες, αν είναι δυνατόν και έχουν χρόνια, γιατί εσείς είστε νέοι μας αλαβούδια, αλλά εμείς μας γέροι. Τι σου είπα, εγώ δεν έφυγα, αγάπα το χωρό. Εγώ δεν μπορώ, τι σου είπα, 22 Καζάνι είναι μέσα στην Αυστραλία. Αδέρφια μου και εξαδέρφια μου. Αλλά τα αγάπη μου του μέρους, του νησιού τα αγάπη μου. Κατάλαβες. Και επειδή, όπως σας έχουμε πει και άλλη φορά, κυρίες και κύριοι, ο Αντένα και οπωσδήποτε και η εκπομπή αυτά και άλλα αυτή τη στιγμή βλέπετε από τους Ήμβριους, είναι η στιγμή να τους μεταφέρω ένα μήνυμα πολύ ευχάριστο, πολύ αισιόδοξο, αν έστω και κάπως αργά. Τη συγκρότηση Επιτροπής ανήγγειλαν χθες σε συνέντευξη τύπου που έδωσαν οι βουλευτές που επισκέφθηκαν την Ήμβρο. Στόχοι της Επιτροπής αυτής είναι η συντονισμένη δράση των απανταχού Ελλήνων υπέρ της ειρήνης των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, η αντιμετώπιση των κινδύνων που απειλούν τις παραδόσεις, τις ιστορικές παρακαταθήκες και τις αιώνιες αξίες του ελληνισμού, η αναγνώριση του δικαιώματος των εκτός των συνόρων Ορθοδόξων Ελλήνων για τη διατήρηση της ταυτότητάς τους, της ελευθερίας τους και της αξιοπρέπειάς τους, η εφαρμογή των κανόνων του διεθνούς δικαίου, των αρχών και αποφάσεων του ΟΗΕ και των διεθνών συνθήκων στην Κύπρο, την Ήμβρο, την Τένεδο, τη Βόρειο Ήπειρο και όπου αλλού υπάρχουν Έλληνες. Και γενικότερα θα ασχοληθούμε με αυτό το θέμα, δηλαδή με τη συγκρότηση της Επιτροπής, γιατί θα ρωτήσω βέβαια και τον κύριο Παλαιόπουλο, αλλά και εγώ προσωπικά πιστεύω, όπως και οι συνεργάτες της εκπομπής που όπως σας έχουμε πει εδώ και 3 χρόνια ασχολούμεθα με αυτό το θέμα, πιστεύουμε ότι ποτέ δεν είναι αργά, γιατί αν μιλάνε κάποιοι, αν θυμίζουν κάποιοι άλλοι ακούνε. Είναι έτσι, κύριε? Δηλαδή, κύριε Παλαιόπουλε, έχετε κάποια αισιοδοξία? Έτσι, εγώ είμαι πάντοτε αισιόδοξος, αλλά είχαμε απογοητευτεί τελείως. Πώς να μην είχατε άλλωστε? Αυτή τη στιγμή πήραμε μια μικρή ελπίδα από αυτή την περίσκεψη των πολιτικών οι οποίοι επισκέφθηκαν, διότι το νησί τόσα χρόνια, τόσα διαβήματα, μάλιστα μπορώ να πω παράλογα πράγματα. Εμείς για 5 ψαράδες δεν μπορούμε να τα χαλάσουμε με τους Τούρκους. Αυτό ήταν το καμουφλάρισμα της απερισκεψίας τους από τόσα χρόνια. Των Ελλήνων. Μάλιστα. Εμείς για 10 ψαράδες δεν μπορούμε να τα χαλάσουμε με τους Τούρκους.
Και αυτοί, στην Ήμβρο όμως δεν ζούσαν 10 ψαράδες, ζούσαν χιλιάδες Έλληνες. Χιλιάδες Έλληνες. Και όμως οι άγνοι αυτοί. Και οι άγνοι επίσης, όταν μας πήραν τα σχολεία και πήγε η Επιτροπή με τον Πότε κύριο έγινε αυτό που σας έκλεισαν τα σχολεία? Το 1964. Πήγαν λοιπόν Ελληνική Επιτροπή στη Γενέβη να βρεθούν με τους Τούρκους να το πούν αυτό το πράγμα και είπαν εμείς τα σχολεία δεν τα πειράξαμε, δεν τα πήραμε. Ώστε έτσι. Οι δικοί μας αδαείς και απληροφόρητοι, ώστε έτσι δεν τα πήρατε. Δεν τα πήραμε δηλαδή στη ράχη μας να φύγουμε τα σχολεία εμείς. Αυτό. Λοιπόν, πάντοτε απληροφόρητοι, ακατάρτιστοι και οι Τούρκοι με την πολιτική τους αυτήν προχωρούν και συρρυκνώνεται διαρκώς ο ελληνισμός. Κύριε Παλαιόπουλε, εκεί λοιπόν στην Ήμβρο γνωρίσατε και τη γυναίκα σας. Ακριβώς. Υμβριώτισσα και πολύ καλή σύζυγός μου και ανέθρεψε πολύ καλά και την κόρη μου τη Ρέα Παλαιοπούλου που είναι υποδιευθύντρια στο γυμνάσιο Αργυρουπόλεως. Μείνατε λοιπόν 30 χρόνια συνολικά. Είχατε και τις ταλαιπωρίες σας. Τρεις φυλακίσεις και μία ομηρία. Η ομηρία δηλαδή? Η ομηρία την ημέρα της Κύπρου μας πιάσανε το πρωί. Ήμουν στο σπίτι και είχα το ράδιο και άκουα. Αυτή τη στιγμή αποβιβάζονται τουρκικά στρατεύματα στην Κύπρο. Εκείνη τη στιγμή ένα τζιπ έρχεται, στέκεται μπροστά στην πόρτα. Νίκο, έλα μαζί μας. Ο ένας με γνώριζε ο αστυνομικός, ο άλλος δεν με γνώριζε. Με αρπάξαν, με βάλανε μέσα στο αυτοκίνητο και με πήγα στην αστυνομία. Εκεί είδα τους πρόκριτους μαζεμένους, τους δημάρχους, τους Έλληνες, όλους εκεί μας είχαν να πάω στα τσιμέντα και έναν δάσκαλο, ο οποίος ήταν και πρώην δήμαρχος στο Ζαφυράκι Μομόγκο, ένας αξιοπρεπέστατος άνθρωπος και πολυμαθέστατος, τον πήραν και τον μπαστούνι. Του με λέει, με πήραν και τον μπαστούνι. Μου λέω εκεί, γιατί δεν δίνει το άνθρωπο τον μπαστούνι και ένα καλό στρατιωτάκι το φέρε το μπαστούνι. Μας είχαν εκεί και με τα 3 μέρες όταν είδαν ότι δεν έγινε η σύραξη με την Ελλάδα, μας άφησαν πάλι. Κύριε Παλαιόπουλε, οι Τούρκοι όχι οι εγκληματίες που έφεραν εκ των υστέρων ακριβώς για να αλλοιώσουν τον πληθυσμιακό χαρακτήρα του νησιού, οι απλοί Τούρκοι, οι καθημερινοί, είχαν προβλήματα μαζί σας ή εσείς ζούσατε όπως πάντα οι Έλληνες? Δεν είχε Τούρκους πρώτον και κύριον, είχε πολύ ελάχιστους και αυτοί ήταν στο κονάκι κυβερνητικοί υπάλληλοι. Τελευταίος όμως που ήρθε και συσσωρεύτηκε ο κόσμος, έγινε δήθεν οι γηγενείς, οι έπικοι. Και για να συσσωρεύσουν τους έπικους η κυβέρνηση έβαλε μεγάφωνα στα παράλια της Προποντίδος και του Αιγαίου από Λάμψακο ως Κίζικο και φώναζε και ελάτε στην Ήμβρο να πάρετε φτηνά γιατί φεύγουν οι Ήμβροι. Αυτό το έκανε με σκοπό να συσσωρευτούν έπικοι εκεί, να έρθουν κι άλλοι. Και γέμισε το νησί από διάφορους τύπους. Θα προσπαθήσω να ξαναπροφέρω το σημερινό όνομα, όταν λέω το σημερινό εννοώ για την πλευρά των Τούρκων όνομα της Ήμβρου, το οποίο είναι Γκιοκτσέαντα. Γκιοκτσέαντα, ουράνιο νησί. Δεν συμβιβάζεται ο βαρβαρισμός με την ποίηση. Πώς, επί αιώνες η Ήμβρος. Είναι πολύ γλυκιά έτσι κι αλλιώς η τουρκική γλώσσα, εσείς το ξέρετε καλύτερα από μένα. Επί αιώνες όντας το νησί Ήμβρος γίνεται Γκιοκτσέαντα σε μια μέρα. Αυτό προδίδει τον φανατισμό τους, τον σοβινισμό τους. Δεν συμβιβάζεται το Γκιοκτσέ, το ουράνιο νησί με τον φανατισμό αυτό. Θέλω να σας ρωτήσω κύριε Παλαιόπουλε, γιατί έχετε αφιερώσει το βιβλίο σας «Τοπία και λουλούδια της Ήμβρου» στον αείμνηστο ιεράρχη Ιάκωβο Παπαϊσίου, που η Ήμβρος υπήρξε το νησί των οραματισμών του. Έχετε οπωσδήποτε λόγο να το έχετε αφιερώσει και έχουμε λόγο να μάθουμε κι εμείς για αυτό τον ιεράρχη. Ξέρετε, αυτός ο ιεράρχης είχε έναν οραματισμό να το αναδείξει το νησί. Να το αναδείξει. Πήρε παιδιά τα οποία τα έστειλε και μορφωθήκανε στις γεωργικές σχολές, παντού στη θεολογική σχολή και μάλιστα είναι ανάστημα του και ο Αρχιεπίσκοπος Αμερικής. Ιάκωβος. Βέβαια, ήταν προστάτης εκείνος. Λοιπόν, και τα κορίτσια για να τα γλιτώσει από την τουρκική βουλημία τα έστελνε σε γνωστά σπίτια, γιατί αναγκάζονταν πολλά κορίτσια να πάνε να υπηρετήσουν ως υπηρέτριες στην πόλη. Και τα φρόντιζε αυτά όλα και γι' αυτό, για αυτή τη δράση του και πάντοτε ήταν, μόνο που δεν τον επέτρεπε η τουρκική κυβέρνηση να έρθει στην επαρχία του. 2 χρόνια δεν του το επέτρεπε. Εγώ αυτό δεν το ήξερα. Κάποτε και τον καυτηρίασα, αλλά ύστερα το έμαθα. Ότι γίνεται δεσπότης να μην είναι πάνω στο ποιμνίο του. Αλλά όπως έμαθα αργότερα, η τουρκική κυβέρνηση δεν το επέτρεπε να πάει στο ποιμνίο του. Το Γλυκείο, όπως άλλωστε εφανερώνει και το όνομά του, υπήρξε κάποτε ένα από τα ωραιότερα και τα πιο γραφικά χωριά της Ήμβρου. Μέσα στα χαλάσματα μπορεί ακόμη να ανακαλύψει κανείς εικόνες της περασμένης ομορφιάς. Και πάλι ο Κώστας Στοφόρος.
Το Γλυκί είναι συνδεδεμένο με το Ζαφύρ Δελικοσταντή, τον γέροντα που ύψωσε το ανάστημά του στις αρχές σπάζοντας τα φράγματα των απαγορεύσεων και του εκφοβισμού για να βρεθεί άγρια δολοφονημένος το 1990. Το έγκλημα δεν εξιχνιάστηκε ποτέ. Το νησί, η ζωή εδώ, για μας τους ντόπιους, τους εμβρίους, έχει χαθεί πια. Δεν έμεινε ζωή. Με 200 άτομα που μένουν μέσα σε όλο το νησί που ζούσαν 8.000 πληθυσμός και δεν έμενε καμιά αυτή. Και επομένως δεν έχουμε να πούμε τίποτα. Μέναμε εδώ, δεν έχουμε που την κεφαλή κλείνει. Όσοι μένουν, παιδιά δεν έχουν. Τα παιδιά έφυγαν μακριά, εμείς δεν μπορούμε να σηκωθούμε να πάμε εκεί. Έτσι, λοιπόν, αναγκαστικώς μένουμε και περιμένουμε το πεπρωμένο. Τίποτα άλλο. Εγώ είμαι γεννημένος εδώ, μένω προσωρινά στην Παναγία. Έχει την ωραιότερη θέα προς το Αιγαίο και προς το εσωτερικό του νησιού. Η θέα εξακολουθεί να παραμένει αμετάβλητη. Πώς το λέγαν παλιά? Το μπαλκόνι της Ήμβρου. Το χειμώνα εδώ πέρα υποφέρομαι γιατί όταν κλείσουν οι δρόμοι δεν έχουμε ούτε ψωμί που λέει ο λόγος να πάμε να πάρουμε γιατί δεν έχει ένα μαγαζί, τίποτα δεν έχει. Ελληνική τηλεόραση βλέπετε καθόλου? Βλέπουμε, παρακολουθάμε περισσότερο από όλα τα κανάλια. Τα ελληνικά τα προτιμάμε γιατί μας αρέσουν, έχει ωραία προγράμματα, μας δείχνουν όπως τώρα που παίρνετε τα νησιά, μας δείχνουν τα παλιά αρχαία τα πράγματα και αυτά όλα μας ενδιαφέρουν να μάθουν τα παιδιά μας καλύτερα επειδή ζουν μέσα στην Τουρκία να είναι καλύτερα. Για μας αρέσουν πολύ. Σας βοηθάει δηλαδή η ελληνική τηλεόραση? Βέβαια. Μας βοηθάει από όλες τις επόπτες. Γιατί είναι και η γλώσσα μας, είναι το κάθετή μας. Στο Γλυκί συναντήσαμε και την κυρία Σμαράγδα Τσολάκη από την Τένεδο. Έχουμε εκκλησία, είχαμε σχολεία, μας τα πήραν τα σχολεία μας, ο κόσμος έφυγε, μείναμε 30 άτομα μόνον, έχουμε παπά και τα παιδιά δεν έχουν καθόλου, ένα μικράκι αγοράκι έχουμε μόνοι. Άλλα παιδιά δεν έχουμε. Έχουν στείλει και εκεί Τούρκους επίκους να μείνουν? Τούρκοι έχουμε, πολλοί. Όλα τα σπίτια τώρα τουρκικά είναι. Όλα τα σπίτια από αυτοί είναι, δεν έχουμε δικά μας. Από το χωριό Γλυκί είναι και το επόμενο ρεπορτάζ. Το χωριό επεφύλαξε στον Κώστα στο Φόρο και το συνεργείο της εκπομπής τις πιο πικρές αλλά και τις πιο γλυκές στιγμές του. Φως στο σκοτάδι. Στο σχολείο του χωριού Γλυκί άλλοτε ακούγονταν οι φωνές 100 μαθητών. Σήμερα ακούγεται μόνο άνεμος. Μόλις βγήκαμε από τον Εσπερινό, περίληπος εστίν η ψυχή μου μέχρι θανάτου. Εδώ έχει διαπραχθεί προδοσία από πλευράς της επισήμου Ελλάδος εναντίον αυτών των ανθρώπων που προσπαθούν με τα νύχια και με τα δόντια γατζωμένοι σε το βράχο του Αιγαίου να κρατήσουν τη θρησκεία και τον ελληνισμό τους. Οποιαδήποτε άλλη κουβέντα αποτελεί προσβολή σε αυτά τα κόκαλα που είδαμε πεταμένα. Σε αυτούς τους στίχους, τους άψυχους.
στο Γλυκί το ελληνικό σχολείο καταραίει σιγά σιγά και από τους 550 κατοίκους έχουν μείνει μόνο 13, υπάρχει και μια αισιόδοξη νότα. Τα 3 παιδιά του, Παπαδημήτρη και Κεδέλη. Εσένα πώς σε λένε? Αναστασία. Και πού μένεις? Εδώ, στο Γλυκί. Ο μπαμπάς σου τι δουλειά κάνει? Είναι στην εκκλησία δουλεύει. Πηγαίνει σχολείο, πού? Στο Ευλάμπιο. Εκεί τι σχολείο είναι? Τουρκικό. Ελληνικά σας κάνουνε καθόλου? Ο μπαμπάς μου το καλοκαίρι. Πώς σε λένε? Τρίφο. Και πού μένεις? Εδώ. Εδώ στο Γλυκί? Ναι. Και σχολείο? Κάτω την Παναγία. Στο Ευλάμπιο κοντά είναι. Μαθαίνετε ελληνικά εκεί? Όχι. Θα ήθελες να μαθαίνεις? Το είχαμε. Η μικρότερη, η Σμαράγδα, είναι κάπως ντροπαλή. Άμα πάω στην Αθήνα και τους πω εκεί στον Αντένα να βάλουν κάποιο πρόγραμμα για να βλέπεις εσύ, τι θα ήθελες να τους πω? Τι πρόγραμμα να βάλουν? Να είναι όμορφο και για τα μικρά τα παιδάκια που τα αγαπούν πάρα πολύ. Κυρίες και κύριοι, δεν ξέρω αν μας παρακολουθεί σε αυτή την υπέροχη εκπομπή που ετοίμασε ο Κώστας Στοφόρος, αν μας παρακολουθούν και κάποια σύγχρονα Ελληνόπουλα, αυτά που ονομάζω εγώ στη γενιά του Μερσέντες, για να συνειδητοποιήσουν τι σημαίνει να μιλάμε σωστά ελληνικά, γιατί πραγματικά είναι παράδειγμα προς μίμηση τα 3 αυτά παιδάκια από το χωριό της Σύμβρου, τα οποία ενώ πηγαίνουν σε τουρκικό σχολείο, ενώ ζουν σε τουρκικό πληθυσμό, παρόλα αυτά με καμάρι αναγνωρίζουν ότι ο μπαμπάς τους μαθαίνει ελληνικά το καλοκαίρι. Νομίζω ότι πρέπει να τα λέμε καμιά φορά, δεν πρέπει εμείς οι νεότεροι? Πρέπει. Κρατάω στα χέρια μου το άλλο πολύ ενδιαφέρον βιβλίο του κυρίου Νίκου Παλαιόπουλου, ο οποίος έχει και ένα έτσι παρατσούκλι, θα το έλεγα, παλαιό, επειδή είναι πολύ μεγάλο. Το βιβλίο έχει τον τίτλο «Ήμβρος, το δράμα του νησιού όπως το έζησα». Και σας το συνιστώ ανεπιφύλακτα, γιατί κυρίες και κύριοι, μέσα από τέτοια βιβλία που περιγράφουν προσωπικές εμπειρίες, βγαίνει η ίδια ιστορία του ελληνισμού. Μια ιστορία η οποία εμείς συνήθως απ' έξω λέμε ότι δεν έχει φτάσει ποτέ σε εμάς, γιατί τελικά δεν θέλουμε εμείς να φτάσει ποτέ σε εμάς. Νομίζω λοιπόν, κύριε Παλαιόπουλο, ότι εδώ πέρα πραγματικά περικλείεται η ιστορία της Σύμβρου, με ένα συναίσθημα, με ένα πόνο, με μια αγάπη, αλλά και μια αγάπη για τη γλώσσα και αυτό που λέμε έθνος. Αυτά όλα τα γράφω στο βιβλίο και αν είχαμε βέβαια τον απαιτούμενο χρόνο θα αναλύαμε περισσότερα. Λοιπόν, εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω, γιατί οι εκπομπές σας είναι πράγματι εξαιρετικές και το θεωρώ μεγάλο ευτύχημα ότι με καλέσατε εδώ να μιλήσω για την Ήμβρο, γιατί εξωτερήκευσα και τον πόνο μου και αυτό που κρύβω μέσα μου. Πόσο καιρό έχετε να πάτε στην Ήμβρο? Εγώ έχω να πάω από το 1975 που ήρθαμε εδώ. Γιατί δεν έχετε ξαναπάει? Δεν μπορώ να πάω. Γιατί? Γιατί εγώ έφυγα, δεν με δίνα διαβατήριο και έφυγα λαθρέα. Μετά από τόσα χρόνια με λένε ότι όλοι όσοι έφυγαν λαθρέα μπορούν να πάνε. Δεν έχω εμπιστοσύνη στην τουρκική δικαιοσύνη. Αν με πάρουν και με φυλακίσουν, ποιος θα ενδιαφερθεί για μένα? Νομίζω πια, κύριε Παλαιόπουλο, ότι ξυπνήσαμε κάπως οι Έλληνες. Ξύπνησαν πρώτα απ' όλα κάποιοι βουλευτές. Ποιος θα ενδιαφερθεί? Ξύπνησαν κάποιοι δημοσιογράφοι, ξύπνησαν τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Δηλαδή δεν είστε αισιόδοξος, ξαναπείτε το ότι είστε αισιόδοξος, μας ακούνε στην Ήμβρο αυτή τη στιγμή. Χωρίς να λέτε ψέματα βέβαια. Δεν μπορώ να είμαι και απόλυτα αισιόδοξος. Εκ φύσεως είμαι πάντοτε αισιόδοξος. Αλλά ύστερα από αυτήν την αναλγησία και της ελληνικής κυβερνήσεως τόσα χρόνια, πώς μπορεί να είμαι αισιόδοξος? Φοβούμαι. Και στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, ας επανέλθουμε στην πραγματικότητα. Την πραγματικότητα που κάθε μέρα τέτοια ώρα θέλει ένα σύντομο διάλειμμα. Δύσεις Ιωνίου για το κύπελο Κόρατς. Επίσης, θα αναβληθεί τελικά ή όχι ο πρώτος ημιτελικός του κυπέλου μεταξύ Άρη και ΑΕΚ. Αυτά και άλλα πολλά, κυρίες και κύριοι, σε λίγο στα νέα του Αντένα στις 2. Επόμενος σταθμός του οδηπορικού στην Ήμβρο, ένα ορεινό και ατίθασο χωριό. Τα Αγρίδια, ατίθασο ίσως επειδή ακόμα και σήμερα
Στο χωριό αυτό ακούγονται μόνο ελληνικές φωνές. Η φτώχεια και οι κακουχίες πάντως δεν κατόρθωσαν να κάψουν το πατροπαράδοτο πνεύμα φιλοξενίας των κατοίκων. Στα Αγρίδια, από τους 1.200 Έλληνες, έχουν απομείνει μόνο 47. Όμως σε αυτό το χωριό δεν υπάρχει ούτε ένας έπικος. Έχει καταφέρει να διατηρήσει αμιγώς ελληνικό χαρακτήρα. Είχαμε νεολαία, είχαμε τα λεπτά ενταλίγα, αλλά έχει ευτυχία τότε. Τώρα, μέναμε όλο το γεροντάκια. Από 1200 που είμαστε, μέναμε 45 και πιο κάτω από 50 χρόνια δεν έχει. Ένα παιδάκι μου έχει πει στην πόλη σχολείου, όλοι γέροι. Η Ελλάδα τι θα μπορούσε να κάνει για εσάς, μήπως έχει αργήσει πολύ? Άργησε βέβαια, άργησε. Αυτό έπρεπε να γίνει από το 65 και μετά, μέχρι το 74 που απολυτρώσαν εδώ. Πήραν τα σχολεία, πήραν το σχολείο που βλέπετε εδώ. Εμείς το κάναμε με τα ζώα ακόμα, με τα γαδούρια, με τα μοβάρια. Το Δημοτικό Σχολείο των Αγριδίων δεν λειτουργήσε ποτέ, αφού η δημιουργία του συνέπεσε με την απόφαση της τουρκικής διοίκησης να απαγορεύσει την διδασκαλία των ελληνικών στην Ήμβρο. Κάθε γονιός που έχει 2 και 3 παιδιά ήθελε να μαθαίνει και γενικά, όχι μόνο. Και αναγκαστήκαν, φεύγουν. Η ζωή μας, όπως τη ξέρετε, η ζωή μας είναι εδώ πέρα δύσκολη. Πολύ δύσκολη, γιατί ναι, έπεσαν ακρίβειες, ζημίναμε λίγοι. Έτσι, με τις στεναχώρες, με τις πίκρες που περνούμε. Λοιπόν, τις κοιτάζουν 5-10 γρόσια που μας δίνουν. Με αυτά κοιτάζουμε να περάσουμε, γιατί δεν έμεινε ζωή πια εδώ πέρα. Στιγμές ιδιαίτερης συγκίνησης ζήσαμε στο γλέντι που οργάνωσαν για μας οι αγριδιώτες. Γουρουνόπουλο, φέτα, κόκκινο κρασί και πολύ τραγούδι. Από την παλιά κομπανία έχει μείνει μόνο ο βιολιστής Αποστόλης Βρύγκος. Έλα πάτερ, είσαι παρέας. Γεια. Η ελληνική αποστολή έμεινε για μέρες αποκλεισμένη στο νησί της Ήμβρου λόγω κακοκαιρίας και ήταν ίσως αυτή η καλύτερη ευκαιρία για να ζήσουν οι συνεργάτες της εκπομπής αλλά και οι βουλευτές από κοντά τις πλέον δύσκολες συνθήκες του νησιού. Οι δυσμενείς καιρικές συνθήκες παρέτειναν επί 3 ημέρες την παραμονή μας στο νησί. Έτσι είχαμε την ευκαιρία να ζήσουμε από κοντά και να παρατηρήσουμε ό,τι θα μπορούσε να μας έχει ξεφύγει με μια πρώτη ματιά. Πίσω μου βλέπετε το παλιό ημιγυμνάσιο και γυμνάσιο της Παναγιάς που χτίστηκε με τα χρήματα των Ελλήνων. Το 1964 απαλωτριώθηκε από το τουρκικό κράτος. Άλλοτε στην Παναγιά, τη σημερινή πρωτεύουσα της Ήμβρου, ζούσαν 650 Έλληνες. Σήμερα έχουν απομείνει 55. Μόνη διασκέδαση είναι η τηλεόραση. Πιστεύετε ότι έχουν μία πικρία, και να αναλύσω τι εννοώ. Μία πικρία για το γεγονός ότι τα τελευταία χρόνια... Κύριε Σπύρο, τώρα η μόνη διασκέδαση έχει μείνει τηλεόραση. Παλιά όμως κάνατε ωραία γλέντια. Για πείτε μου για αυτά τα γλέντια. Χορεύαμε, διασκεδάζαμε, τραγουδούσαμε. Εγώ τα αγαπούσα και τα αγαπώ ακόμα όταν χάσα τη γυναίκα. Όταν χάσαμε. Όπως μάθαμε, και το ξενοδοχείο της πόλης είναι χτισμένο πάνω στα ερείπια παραδοσιακών αρχοντικών που δημεύτηκαν. Έξω από το ξενοδοχείο που μέναμε στην παραλία του κάστρου, ένα αρχαίο κιονόκρανο πεταμένο στο δρόμο εμποδίζει τη στάθμευση των αυτοκινήτων στην είσοδό του. Από την ημέρα που υπογράφτηκε η συνθήκη της Λοζάνης ήταν, όπως ήδη είπαμε, η πρώτη φορά που Έλληνες βουλευτές επισκέφθηκαν το νησί. Τις εντυπώσεις τους περιγράφουν στον Κώστα στο Φόρο. Με το τέλος του ταξιδιού που οργάνωσε ο Σύλλογος Ιμβρίων Κωνσταντινουπολιτών Τενεδίων Ανατολικοθρακών Δυτικής Θράκης,
Όλοι είναι πλέον αποφασισμένοι να κάνουν ό,τι περνά από το χέρι τους για να υπάρξει ένα καλύτερο μέλλον για τους Έλληνες της Ήμβρου. Δεν θα δυσκολευτώ να πω ότι σαν μέλος του Ελληνικού Κοινοβουλίου αισθάνθηκα τύψη και ντροπή για την στάση του ελληνικού κράτους στο δράμα αυτών των ανθρώπων και στο ξεκύρισμα του ελληνισμού από μια από τις πιο αντιπροσωπευτικές επάρξεις του. Συναντήσαμε εκκλησιές αχυρώνες, συναντήσαμε εκκλησιές ουρητήρια, συναντήσαμε σχολιά που δεν είχαν παιδιά, συναντήσαμε γέρους να κλαίνε όταν τους είπαμε πως είμαστε Έλληνες και πως είμαστε Έλληνες βουλευτές και Έλληνες δημοσιογράφοι. Συναντήσαμε ανθρώπους που εκφράζαν μια μεγάλη απορία. Γιατί μετά από τόσα χρόνια έρχεστε, γιατί μας εγκαταλείπετε? Από εδώ και πέρα χρειάζεται πράξη. Και η πράξη θα ξεκινήσει μέσα από την δική μας εδώ ενεργοποίηση και τη συμπαράσταση του τύπου. Χρειαζόμαστε λοιπόν να ευαισθητοποιήσουμε τα πολιτικά κόμματα της Ελλάδας, την ελληνική κυβέρνηση, να ευαισθητοποιήσουμε την κοινή γνώμη, και εδώ ο ρόλος αυτός είναι πολύ σημαντικός για σας, και νομίζω ότι σε αυτή την υπόθεση θα έχουμε ένα αίσιο αποτέλεσμα. Η εθνική δειλία έχει οδηγήσει σε εθνική ταπείνωση και εξευτελισμό. Στην αποστολή συμμετείχαν και οι βουλευτές Παναγιώτης Γουρίδης από το ΠΑΣΟΚ, Γιώργος Καλατζής από τη Νέα Δημοκρατία και Χρήστος Χατζηδημητρίου από την Πολιτική Άνοιξη. Το συγκινητικό διπορικό στα ξεχασμένα έως πρότινος χώματα της Ήμβρου ολοκληρώνεται κάπου εδώ. Ο Κώστας Στοφόρος συγκέντρωσε τις ωραιότερες εικόνες που κατέγραψε η κάμερα του Αντώνη Μουγνάη και η μουσική σίγουρα ζωντανεύει με τον πλέον χαρισματικό τρόπο τη μελαγχολία ενός νησιού που το θυμήθηκαν με μία καθυστέρηση, αλλά πριν το δούμε θα ήθελα με δύο κουβέντες, κύριε Παλαιόπουλε, να μου πείτε έτσι αποχαιρετώντας την εκπομπή. Δεν σας λείπει η Ήμβρος τώρα που αναδιπλώθηκε μπροστά σας? Δεν υπάρχει μέρα που να μην τη σκέπτομαι την Ήμβρο. Έζησα τα πιο τραγικά και τα πιο ωραία χρόνια της ζωής μου στην Ήμβρο. Τα πιο ωραία και τα πιο τραγικά. Τρεις φυλακίσεις και μια ομηρία και όλα αυτά. Και ένας έρωτας όμως, και ένας γάμος και μια οικογένεια. Έζησα εκεί τη φαντασμαγορία των πανηγυριών που είναι κάτι πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο, που δεν μπορώ να τα ξεχάσω αυτά, και τη φύση της είναι πολύ ωραίο νησί Ήμβρος. Τι θα είχατε λοιπόν να συμβουλεύσετε στους βουλευτές που επισκέφθηκαν την Ήμβρο? Να σας πω, χρειάζεται γενική κινητοποίηση, να γίνουν όλα αυτά τα εγκλήματα γνωστά στον κόσμο. Να μεταφραστούν όλα στα αγγλικά. Ακόμη και το βιβλίο μου με προτρέπουν από την Κωνσταντινούπολη να μεταφραστεί στα αγγλικά. Αυτά όλα που λέτε, κύριε Παλίνη, τα μάθει ο κόσμος. Δεν ξέρουν τίποτα. Λοιπόν, έγκλημα, μεγάλο έγκλημα, μπροστά στα μάτια της πολιτισμένης Ευρώπης έγινε για το νησί. Χρειάζεται γενική κινητοποίηση. Μόνον έτσι μπορώ να πω ότι μπορώ να είμαι λίγο αισιόδοξο. Αλλιώς, αν δεν κινητοποιηθεί ο ελληνισμός, τίποτα δεν γίνεται. Οι Τούρκοι διακρώς θα μας ερικρώνουν. Κυρίες και κύριοι, πριν ολοκληρώσουμε, θα ήθελα πρώτον να διευκρινίσω ότι επειδή ήδη από το ραδιόφωνο του Αντένα υπόθηκε ότι θα παρουσιάσουμε σήμερα σε πρώτη αποκλειστική μετάδοση ένα βίντεο κλιπ που ήδη στην Ισπανία με τις πρώτες μέρες κυκλοφορίας έχει πουλήσει 500.000 διπλά CD. Αυτό το βίντεο κλιπ που θα προβάλαμε σήμερα λόγω χρόνου θα το προβάλλουμε αύριο. Αξίζει τον κόπο να μεταδοθεί. Γιατί πρόκειται για ένα βίντεο κλιπ με γρηγοριανούς ύμνους. Και στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, πριν σας παρουσιάσω το βίντεο κλιπ που έφτιαξε ο Κώστας Στοφόρος με τους μοντέρ της τηλεόρασης του Αντένα, που θα μας παρουσιάσει μία Ήμβρο μόνο όμορφη και μόνο τρυφερή, θα ήθελα να στείλω πραγματικά ένα φιλί στους Ήμβριους που αυτή τη στιγμή μας παρακολουθούν. Καλό μεσημέρι. Άρρωστη καρδιά δεν βρίσκει γιατρία στη λησμονιά. Χάνεται, σταγιάζει μέσα στο βοριά, στα ξένα μακριά. Κι όλο περιμένει πάλι τη στιγμή να ξαναρθεί. Το
λιμάνι θα φανεί θαλασσινό πουλί στα όνειρά μας. Κυρίες και κύριοι, γεια σας. Είχαμε δεν είχαμε, κατακτήσαμε μία ακόμη πρωτιά στα πλαίσια της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Σύμφωνα λοιπόν με πρόσφατη έρευνα που πραγματοποίησε η ομάδα της Καθαρής Βρετανίας όσον αφορά στην καθαριότητα 9 ευρωπαϊκών πόλεων, η Αθήνα αποδεικνύεται η πιο βρώμικη πόλη της Ευρώπης. Η έκθεση που δόθηκε στη δημοσιότητα από την ιδιωτική αυτή οργάνωση περιλαμβάνει βαθμολόγηση των πόλεων αυτών σε 4 τομείς. Στην καθαριότητα των τουριστικών χώρων, σιδηροδρομικών σταθμών και κοινοβουλίων, όπου και στα 3 η Αθήνα έρχεται τελευταία, αλλά και στην καθαριότητα εμπορικών δρόμων, όπου η πρωτεύουσα, η δική μας πρωτεύουσα, καταλαμβάνει την 6η θέση, ενώ ακολουθούν η Ρώμη, το Βερολίνο και το Παρίσι. Το γεγονός είναι ότι ήδη η έκθεση αυτή έχει αμφισβητηθεί έντονα και κυρίως από το δήμαρχο του Παρισιού, Ζακ Σιράκ, καθώς ο πύργος του Άιφελ και η εμπορική λεωφόρος Οσμάν χαρακτηρίστηκαν από τα πιο βρώμικα σημεία της Ευρώπης. Καλεσμένοι μας εδώ στο στούντιο του Αντένα είναι ο πρόεδρος του Ιστορικού Κέντρου της Αθήνας, κύριος Διονύσης Καράμπελας Γούρδας, καθώς και ο ειδικός γραμματέας του Εμπορικού Συλλόγου Αθηνών, κύριος Άρης Αβούρης. Βλέπετε λοιπόν ότι έγινε ειδική επιλογή των σημερινών καλεσμένων, γιατί πιστεύω ότι πρώτον είστε οι κατεξοχήν άνθρωποι που μπορείτε να μιλήσετε θετικά ή αρνητικά για αυτό το συμπέρασμα που κατατάσσει την Αθήνα ως ένατη πιο καθαρή πόλη, γιατί έτσι είναι η αλήθεια. Αλλά με την κοινή λογική, η ένατη πιο καθαρή πόλη σημαίνει ότι είναι η πιο βρώμικη από τις προηγούμενες 8. Καταρχήν, κύριε Γούρδα, ως πολίτης, πιστεύετε ότι είναι ανθελληνικό το δημοσίευμα όπως το παρουσιάζουν μερικές ελληνικές εφημερίδες, ότι είναι υποβολημιαίο ή ότι ανταποκρίνεται περίπου στην πραγματικότητα? Δυστυχώς. Κυρίες και κύριοι, γεια σας. Εξαιρετικά κρίσιμη η σημερινή κατάσταση μετά τις εξελίξεις που έγιναν το πρωί στην περιοχή της Βοσνίας, όπου όπως γνωρίζετε 2 αμερικανικά αεροπλάνα τύπου F-16 κατέρριψαν το πρωί 4 σερβικά αεροσκάφη. Βεβαίως, από τη δική μου την πλευρά δεν έχω να πω τίποτε άλλο, γιατί στο στούντιο 1 του Αντένα βρίσκεται ο προϊστάμενος του εξωτερικού δελτίου του Αντένα, ο Γιώργος ο Βλαβιανός, ενώ εδώ δίπλα μου είναι ο γνωστός σας διεθνολόγος, ο κύριος Θανάσης Δρούγος. Γιώργο Βλαβιανέ, δεν έχω να πω εγώ τίποτα άλλο. Θέλουμε να μας ενημερώσεις για το τι νεότερα έχετε από τα ξένα ειδησιογραφικά πρακτορία, αλλά και από τους ανταποκριτές του Αντένα για αυτό που συνέβη το πρωί στη Βοσνία. Φωτεινή, το νεότερο το οποίο υπάρχει. Άλκη. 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 Τι είναι, μωρέ? Τώρα άρχισα να καταλαβαίνω πόσο την αγαπάω. Κι εγώ τι φταίω? Όχι, στο λέω. Και αυτή την ώρα διάλεξες να μου το πεις. Δεν άφηνες να μου το πεις το πρωί με τη δροσούλα. Δεν μπορώ να κοιμηθώ. Εγώ όμως μπορώ. Και σου πάει η καρδιά σου να με αφήσει να ξαγρυπνάω μόνος? Μου πάει και μου παραπάει. Είναι δυνατόν να ξαγρυπνάω εγώ επειδή εσύ είσαι ερωτευμένος? Τάκη. Δεν κοιμάσαι κι εσύ, Όχι. Δεν μπορώ να κοιμηθώ. Σκέπτεσαι το κορίτσι σου? Όχι. Έφαγα πολύ πεπόνι.
Πεπώνει λοιπόν η αλήκη στο ναυτικό, δηλαδή η αλήκη της δικής σας ζωής, είναι αυτό που δεν σας επιτρέπει να απολαύσετε τη νύχτα στην αγκαλιά του Μορφέα. Δυστυχώς ο γιος του ύπνου και θεός των ονείρων δεν δίνει σε όλους τις ευλογίες του και έτσι πολλοί περνούν τις νυχτερινές ώρες μετρώντας προβατάκια χωρίς αποτέλεσμα. Άλλοι διαβάζουν, άλλοι πίνουν γάλα και άλλοι απλώς την ημέρα κοιμούνται μέσω ενός πολύ δυναμικού τότε συλλαλητηρίου. Κύριε Παπαθεμελή. Και το πρώτο μήνυμα. Το πρώτο μήνυμα όμως, κύριε Παπαθεμελή, το οποίο δεν το έλαβαν πολλοί. Νομίζω ότι εκείνη τη στιγμή το έλαβαν. Μετά τους πληροφορήσαν άλλοι ότι δεν ίσχυε το μήνυμα, το ακύρωσαν καθοδόν γι' αυτό. Εννοείται ότι ενώ θα έπρεπε να είχαν επιμείνει. Η ανάγκη επανάληψης προήλθε από την αυτοακύρωση του μηνύματος εκείνου. Και η ευθύνη είναι δική μας, η συμπεριφορά όλων αυτών των κυρίων της Ευρώπης ή της Αμερικής θα είναι τέτοια ή θα είναι και χειρότερη ανάλογα με το τι θα είμαστε εμείς. Τι εννοείτε, κύριε Παπαθεμελή, γιατί σίγουρα αν εμείς είμαστε αποφασιστικοί, αν είμαστε αποφασιστικοί, αν δεν πάμε πίσω, εάν διεκδικούμε αυτό που μας ανήκει, εάν θέλουμε να το επιβάλλουμε με πολιτική δυνάμεως και πυγμής, θα το κερδίσουμε. Στις διακρατικές σχέσεις, κυρία Πιπηλή, δεν ομιλείται η γλώσσα της ευγένειας. Ομιλείται άλλη γλώσσα και ή την μιλάς και κερδίζεις, ή αν δεν την ξέρεις και είσαι μουγκός, βεβαίως και χάνεις. Θα τα πούμε όλα αυτά στη συνέχεια της εκπομπής. Παρακολουθείτε και εσείς τώρα πια, κύριε Παπαθεμελή, στον τηλεοπτικό δέκτη τα πλάνα από την απευθείας σύνδεση με την πλατεία Κοραή του Πειραιώς, όπου γίνεται το συλλαλητήριο. Προηγουμένως ρώτησα τον κύριο Μάρτη πώς σε ανύποπτο χρόνο, θα λέγαμε, ευαισθητοποιήθηκε τόσο πολύ για το θέμα, το πρόβλημα της Μακεδονίας σε μια εποχή που κανένας δεν το συζητούσε, το γνώριζαν ορισμένοι στα Υπουργεία Εξωτερικών ή τα γνώριζαν ορισμένοι στις εκάστοτε κυβερνήσεις. Μάλλον το παραγνώριζαν στα Υπουργεία των Εξωτερικών. Θα φτάσουμε λοιπόν εκεί. Θέλω εσείς να μου πείτε πότε ευαισθητοποιηθήκατε ότι όντως αρχίζει να διαφαίνεται ένα μελλοντικό μακροπρόθεσμο πρόβλημα με τους τότε γειτόνους μας, τους Σκοπιανούς. Από πολλά χρόνια. Είχατε ένα συγκεκριμένο παράδειγμα περιστατικό, γιατί ο κύριος Μάρτης είπε κάτι πάρα πολύ ενδιαφέρον, ότι το 1976, ενώ κουβέντιαζε με έναν εκπρόσωπο της Διεθνούς Τράπεζας, δηλαδή όχι πολιτικό αλλά κυρίως οικονομικό στέλεχο, τον αντιπρόεδρο, ευνηδίως του είπε το 1976, γιατί παίζει ρόλο να τονίζουμε την ημερομηνία, ότι μα εγώ έχω χρηματοδοτήσει ήδη με $500 εκατομμύρια, δεν έχει σημασία το ποσό, την πρωτεύουσα της Μακεδονίας, δηλαδή τα Σκόπια. Έτσι λοιπόν είπε ο κύριος Μάρτης, επειδή εξοργίστηκε ακριβώς και επειδή ίσως πρόβλεψε ότι αυτό θα υπάρχει και στο μέλλον το πρόβλημα, εσείς έχετε ανάλογο περιστατικό. Έχω βεβαίως. Είναι από πανίσχυρο fiberglass και αντέχουν στις ταλαιπωρίες και στο χρόνο. Το πιο σπουδαίο απ' όλα όμως είναι ότι ο σούπερ αετός Ίκαρος διπλώνει και δεν πιάνει καθόλου χώρο για να τον έχετε παντού και πάντα μαζί σας. Συναρμολογείται πολύ εύκολα και πολύ γρήγορα με μερικές απλές κινήσεις.